Σε αυτό το βίντεο γίνεται μια προσπάθεια εξιστόρησης των γεγονότων της Αποκάλυψης με βάση το κείμενο της στην Αγία Γραφή και σε συνδυασμό με άλλες μαρτυρίες. Στην Αποκάλυψη έχουμε τις 7 σφραγίδες όπου προφητεύονται διάφορα προβλήματα της ανθρωπότητας. Έχουμε τις 7 σάλπιγγες όπου γίνεται εκτεταμένη αναφορά στον Τρίτο Παγκόσμιο Πόλεμο και τα χρόνια ειρήνης που θα ακολουθήσουν με την επίγεια βασιλεία του βασιλείου Ιωάννη, και μετά έχουμε τις 7 φιάλες όπου παρουσιάζεται η εποχή του Αντίχριστου και ο τέταρτος παγκόσμιος πόλεμος ή αλλιώς πόλεμος του Αρμαγεδόνα. Με την 6η σφραγίδα αρχίζει ο Τρίτος Παγκόσμιος Πόλεμος και έχουμε την κάθοδο των ρωσικών στρατευμάτων από το βορρά προς την Τουρκία και πιο μετά προς το Ισραήλ με βοήθεια του στρατού της Περσίας, Αιθιοπίας και Λιβύης, και τελειώνει με την καταστροφή της Βαβυλώνας, της πόλης της αμαρτίας που μπορεί να είναι η Αμερική ή πιο παλιά η Ρώμη κατά τους αναλυτές. Πάμε λοιπόν να δούμε με λεπτομέρεια τις προφητείες για τον Τρίτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Με βάση την Αποκάλυψη, ο Σατανάς ήταν δεσμένος για 1000 χρόνια στο βάθος της αβύσσου και κατά τον Τρίτο Παγκόσμιο Πόλεμο θα λυθεί για λίγα χρόνια. Η Ρωσία αρχικά θα κατατροπώσει την Τουρκία και μετά θα νικήσει 6 δυτικές χώρες. Θα σταλούν τότε απεσταλμένοι του Θεού, δηλαδή κάποιοι Άγιοι άνθρωποι που θα παρακαλούν το Θεό να σταματήσει ο πόλεμος. Κατά τον Άγιο Κοσμά τον Ετωλό, αν βρεθούν 3 δυνάμεις σύμφωνες, τίποτα δεν θα πάθουμε. Όμως από ό,τι φαίνεται δεν θα συμφωνήσουν, και όταν δούμε το χιλιάρμενο στα ελληνικά νερά, τότε θα λυθεί το ζήτημα της πόλης. Όπως λέει ο Κοσμάς ο Ετωλός, θα μαζευτεί το χιλιάρμενο στο σκάλωμα και θα έρθουν κοκκινογέλεκοι να πολεμήσουν για την Ελλάδα. Στο κοντοσκάλι θα πορευτούν χιλιάδες στρατεύματα με αντιπαράταξη στόλων Ανατολής Δύσης. Οι Τούρκοι αρχικά θα αποτραβηχθούν στην Ασία. Τα χριστιανικά όμως κράτη δεν θα συμφωνήσουν για την κυριαρχία της πόλης και θα ακολουθήσει μάχη στην πόλη. Κατά τον Πατροκοσμά τον Ετωλό θα χυθεί αίμα που τριχρονίτικο δαμάλι θα πλεύσει, δηλαδή τόσο πολύ αίμα θα χυθεί όπου 3 χρονών δαμάλι θα πλέει μέσα στο αίμα. Θα γίνει τρομερός πόλεμος για 5 με 6 μήνες από τους Ρώσους και η Τουρκία θα χωριστεί σε 3 μέρη. Το 1 τρίτο θα σκοτωθεί στη μάχη. Το άλλο 1 τρίτο των Τούρκων θα βαπτιστούν χριστιανοί και το άλλο 1 τρίτο θα υποχωρήσει στην Ασία. Η Ελλάδα θα σωθεί από άλλους και θα σώσει άλλους. Από ό,τι φαίνεται όμως δεν θα λάβει μέρος στον πόλεμο ούτε η Κύπρος. Οι Τούρκοι θα φύγουν, αλλά θα ξανάρθουν πάλι και θα φτάσουν ως τα 6 μίλια, δηλαδή τα 6 ναυτικά μίλια, και θα τους διώξουν στην κόκκινη μιλιά. Η Δύση τότε θα διεκδικήσει εδάφη στην Τουρκία και θα κατέβει κάτω, όμως θα ιτηθεί από τους Ρώσους. Η Βόρεια Ευρώπη θα συγκροτείται σε 4 σώματα ενάντια της Ρωσίας. Σώμα 1 κατά Εφεσού, σώμα 2 κατά Μελάγια και πιο μετά στη Βόρεια Ήπειρο ή και Αλβανία, σώμα 3 κατά Ακρόκαμπο ή αλλιώς Πέργαμο, σώμα 4 κατά Βυθινία και πιο νότια. Οι προφητείες του Λέοντος του Σοφού και του Αγίου Μεθοδίου αναφέρουν ότι ο Χριστός θα στείλει άγγελο για να σταματήσει τον καταστρεπτικό πόλεμο στην Κωνσταντινούπολη και θα υποδείξει βασιλιά, ένα ορθόδοξο, δίκαιο και ενάρετο ευσεβή, τον Ιωάννη, εκ βασιλικής βυζαντινής οικογένειας. Αυτός ο Ιωάννης Ισαάκιος θα σταματήσει τον πόλεμο και η Κωνσταντινούπολη θα είναι το βασίλειο του πτωχού βασιλιά του Ιωάννη με επώνυμο Μεναχήμ. Επίσης, κάποιος Ιωάννης αναφέρεται ο γνωστός ως μαρμαρωμένος βασιλιάς, που πιθανόν να είναι ο ίδιος ο βασιλεύς Ιωάννης και προβλέπεται να αναστηθεί.
Ο μαρμαρωμένος βασιλιάς, κατά την παράδοση, βρίσκεται κάπου μέσα στα βάθη της Αγίας Σοφιάς στην Κωνσταντινούπολη και υπάρχει προφητεία που λέει ότι το μαχαίρι που έχει στην τσέπη του είναι έτοιμο να βγει έξω από τη θήκη και ότι μόλις βγει το μαχαίρι τελείως έξω από τη θήκη θα εκπληρωθεί η προφητεία και κάποιοι Τούρκοι κρυπτοχριστιανοί μαρτυρούν ότι τον είδαν. Ο μαρμαρωμένος βασιλιάς θα αποκαλυφθεί στη γιορτή της μητέρας του Χριστού, της Παναγίας μας, η ώρα 3 τα χαράματα, η μέρα Παρασκευή, και θα υπάρχει στον ουρανό αστέρι παρόμοιο με της Βηθλεέμ πάνω από την Κωνσταντινούπολη. Λόγω του ότι όλα θα έχουν διαφθαρεί κυρίως από τους σιωνιστές, οι Ιουδαίοι θα καταληφθούν από τον βασιλέα Ιωάννη και όσοι Εβραίοι αντισταθούν θα παταχθούν και θα καταστραφούν και ακολουθεί ο τρομερός πόλεμος των Γόγ και Μαγόγ. 4 άγγελοι στον Εφράτη είναι έτοιμοι να σκοτώσουν το 1 τρίτο των ανθρώπων. Θα καλέσει λοιπόν ο βασιλεύς Ιωάννης τον Γεώργιο, αλλιώς Γόγ, τον άρχοντα της Ρωσίας, από τα βάθη του Βορρά, μαζί με στρατεύματα πολλών εθνών, με μεγάλη παστρατιά εναντίον του Ισραήλ, δηλαδή των δυνάμεων του Αντίχριστου, ή αλλιώς του Μαγόγ, σαν σύννεφο που πάει να καλύψει η γη, με όπλα που θα κατακόβουν και θα θερίζουν σαν πυρακτωμένη άβρα αέρος, χωρίς να επιστρέφουν πίσω και χωρίς να εγκαταλείπονται ή να αφήνουν εκεί θράσματα. Ο Τρίτος Παγκόσμιος θα κρατήσει περίπου 3 χρόνια και ο Θεός θα δώσει εξουσία σε 2 προφήτες, πιθανόν τον Ενόχ και τον Ηλία, που μπορεί να αναστηθούν για να προφητεύσουν για 1200 μέρες, και όποιος τους κάνει κακό θα εκπέμπονται από αυτούς φωτιά και θα τους κατατρώει. Θα θανατώνεται αμέσως όποιος προσπαθεί να τους βλάψει και θα έχουν τη δύναμη να κάνουν το νερό αίμα όποτε θέλουν. 200 εκατομμύρια άνθρωποι είναι αυτοί που θα ταχθούν άμεσα με το μέρος του Αντίχριστου, δηλαδή του Μαγόγ, και θα σκοτωθούν στη μάχη ενάντια στον βασιλέα Ιωάννη. Θα καθαρίσει κυριολεκτικά ο τόπος από τη βρωμιά και τη μεγάλη αμαρτία και θα αναζωογονηθεί η Εκκλησία. Πολλοί ασεβείς και κληρικοί και αρχιερείς και παπάδες θα αντικατασταθούν από πιο ορθούς και θα διδαχθεί το Ευαγγέλιο σε όλη την ανθρωπότητα πριν γίνει ο τελικός πόλεμος του Αντίχριστου και έρθει η Δευτέρα παρουσία του Χριστού. Έτσι, όταν επιστρέψει ο βασιλεύς Ιωάννης από την νικηφόρα εκστρατεία του, θα αποκαλυφθούν όλοι οι θησαυροί της γης και θα αποδώσει προς τους ανθρώπους κάθε αγαθό και θα καταστρέψουν οι άνθρωποι τα όπλα και τις σημαίες και θα επικρατήσει η ειρήνη και η επίγεια βασιλεία του Χριστού για πολλά χρόνια, ίσως 30 κάτι χρόνια ή πιο λίγα. Δεν θα υπάρχει πόλεμος, ούτε στρατιωτική εκπαίδευση, ούτε δικαστήρια, παρά μόνο ο νόμος του Θεού. Ούτε πρόσφυγες, ούτε εξόριστοι, ούτε ταλέποροι, και οι αγνοούμενοι θα βρεθούν και οι κλεμμένες περιουσίες τους θα αναλυφθούν από τους ιδιοκτήτες τους στη νέα μαγάρια ζωή της γης που αρχίζει με τη λήξη του Τρίτου Παγκοσμίου Πολέμου. Θα γίνονται θαύματα και τυφλοί θα βλέπουν, κοφοί θα ακούν, κουτσοί θα περπατούν και κοφάλαροι θα μιλούν. Δεν θα ενοχλεί ο ένας τον άλλο και οι άνθρωποι θα τρώνε με ασημένιο κουτάλι και θα κάνουν έρωτα και θα αυξάνονται και θα πληθύνονται, απολαμβάνοντας αμέρινα την ωραία ζωή πάνω στη γη. Τα όπλα θα μετατραπούν σε γεωργικά εργαλεία και θα υπάρχει υπερπαραγωγή και το φως του φεγγαριού θα λάμψει σαν τον ήλιο και ο ήλιος θα λάμψει ακόμα περισσότερο. Κατά τον Κοσμά τον Ετωλό, καλότυχος όποιος ζήσει μετά το Γενικό Πόλεμο, όπου θα ζήσει ο λίγος με το αρνί. Η εποχή του Αντίχριστου θα έρθει μερικές δεκαετίες μετά τον Τρίτο Παγκόσμιο Πόλεμο, αφού πρώτα επικρατήσει η επίγεια βασιλεία του βασιλεύ Ιωάννη. Μπορεί να υπάρξει περιορισμένη αναστάτωση του σύμπαντος και στον Τρίτο Παγκόσμιο, ενώ πιο μετά θα γίνει και ένας πολύ δυνατός σεισμός με ολική καταστροφή, όπως κοκκίνισμα φεγγαριού και πέσιμο κάποιων άστρων από τον ουρανό, μετακίνηση βουνών,
και νησιών από τη θέση τους. Αυτό όμως είναι μετά τον Τρίτο Παγκόσμιο Πόλεμο, κατά τις έσχατες μέρες, δηλαδή την εποχή του Αντίχριστου. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Ευχόμαστε λοιπόν σε όλους να φτάσουμε αυτή τη μακάρια εποχή του Βασιλείου Ιωάννη. Αν δυσκολευόμαστε να πιστέψουμε στις προφητείες, οι πατέρες μας προτρίνουν να μην τις απορρίψουμε μέχρι να πραγματοποιηθούν. Δεν αμφισβητούμε τους γέροντες. Για να δούμε λοιπόν αν είναι έτσι όμως τα πράγματα. Παρακαλώ κάντε subscribe, ούτως ώστε να μπορέσουμε να φτιάξουμε περισσότερα βίντεο. Ευχαριστούμε.